Το θέμα είναι η ενημέρωση των συνταξιούχων αθλητών, το πώς και αν πρέπει να διεκδικήσουμε τα παρανόμους παρακαρτιθέντα, όπως αυτά βγήκαν από το Συμβούλιο της Δημοκρατίας, χαρακτηριστήκαν παράνομα. Φέραμε από το LGCAE αντιπροσωπεία ο Διευθυντής και η κυρία Καραπουρνή, η οποία θα ενημερώσουν τους συνταξιούχους, του συλλόγου και εμεί. Είναι όλα τα λιγόπουλα που έχουμε μαζευτεί εδώ. Έχουμε τη χαρά να βρισκόμαστε σήμερα στο νησί της Άνδρου, προσκεκλημένοι από το Γαβριακό Σύλλογο Συνταξιούχων Ναυτικών. Δεν συνηθίζουμε να πηγαίνουμε εκτός έδρομος, εκτός της Αθήνας, σε διάφορα σημεία. Ήταν πολύ έντονη η πίεση από την πλευρά του Προεδρείου και δεδομένου τη στιγμή αποφασίσαμε να κάνουμε μια παρουσία και να δώσουμε ό,τι μπορούμε από τις γνώσεις μας και την εμπειρία μας προς τους ενδιαφερόμενους, έτσι ώστε να δουν με ποιον τρόπο μπορούν να διεκδικήσουν σημαντικά ποσά από τις περικοπές των συντάξεών τους. Αυτός είναι ο βασικός σκοπός της επίσκεψής μας στον χώρο το δικό σας σήμερα. Ισχυρίζονται ότι θα πρέπει να δώσουμε έκαστος 411 ευρώ για να κάνουμε προσφυγές, αρνούμενοι να δεχτούν τις ομαδικές προσφυγές, ένα πράγμα το οποίο εγώ έχω συμβουλευτεί το προσωπικό μου νομικό σύμβουλο, το οποίο εγώ και ο νομικός μου σύλλογος το θεωρούμε απαράδεκτο αυτό. Θα μπορούσαν να γίνουν άνετα ομαδικές προσφυγές, γιατί η ομαδική προσφυγή και όπως ισχυρίζεται η BCL, το γραφείο της BCLA, δεν μπορούμε να προσφύγουμε σε ομαδικές προσφυγές, γιατί η τελεσυνδικία της απόφασης θα πάρει χρόνο. Λένε, άκουσα μέσα, δεν την έχω μιλήσει με την κυρία, σήμερα θα μιλήσω, για μια δεκαετία και. Η απορία μου είναι η εξής. Αν είμαστε 2,5 εκατομμύρια περίπου και συνταξιούχοι όλων των ταμείων, αν περιμένουμε με ατομικές προσφυγές, εγώ θα έχω πάει εκεί που θα έχω πάει και θα βλέπω τα ραδίκια ανάποδα και θα έχουν περάσει και 200 κυβερνήσεις. Αυτό είναι παράλογο. Εγώ το θεωρώ παράλογο με τα λίγα που ξέρω και τις συμβουλές που έχω από το νομικό μου σύμβουλο. Αυτή είναι η όλη διαδικασία σήμερα, η όλη ιστορία σήμερα. Περιμένω να δω τι θα μας πούνε, με σεβασμό θα τους ακούσω και περιμένω και θα βγάλω τη δικιά μου την κρίση και την απόφαση. Καλημέρα σας, καλώς ήρθατε. Ο κύριος και η κύριε και η κυρία Καραπουνή θα μας ενημερώσουν το πώς και αν πρέπει να τα διεκδικήσουμε αυτά και πόσα περίπου πρέπει να διεκδικήσει ο καθένας. Δεν θα σας αγοράσω άλλο. Ο Ανδριακός είναι ο μεγαλύτερος σύλλογος της Άνδρου. Θέλει κι άλλα μέλη. Προσπαθείτε να έρθετε κοντά μας να πετύχουμε πολλά περισσότερα. Σας ευχαριστώ. Το λόγο έχει ο κύριος και την κύριε Συνδική. Θα μιλήσουμε λίγο τη γλώσσα τη δική σας. Να μας αναλύσετε και γιατί μας αποκλείεται την ομαδική προσφυγή. Βεβαίως. Μία-μία ερώτηση, μία-μία καλύτερη. Να μπορείς να μας πείτε. Ότι έχω συμβουλευτεί το προσωπικό μου νομικό σύμβουλο, ο οποίος έμεινε με ανοιχτό το στόμα. Γιατί